Η αντιμετώπιση των γυρσών ουσιαστικά περιλαμβάνει 4 στάδια. Αρχικά, μέσω της κλινικής εξέτασης και του περιχογραφικού ελέγχου, του γνωστού τρίπλεξ, γίνεται η διάγνωση και προσδιορίζεται το στάδιο της φλεβικής ανεπάρκειας. Επίσης, ελέγχεται η ύπαρξη άλλων παθήσεων ή καταστάσεων που μπορεί να επηρεάσουν το σχεδιασμό. Μέσω του περιχογραφικού ελέγχου γίνεται επίσης η αιμοδυναμική μελέτη και η καταγραφή της κατάστασης του φλεβικού συστήματος των κάτω άκρων του ασθενή, ώστε να σχεδιαστεί σωστά η θεραπευτική προσέγγιση και να αποτελέσει και τη βάση για τη μετέπειτα παρακολούθηση. Το τρίτο στάδιο είναι η αντιμετώπιση των γυρσών. Η πιο σύγχρονη και καλύτερη μέθοδος για την αντιμετώπιση τους παγκοσμίως είναι το ενδοφλεβικό λέιζερ. Δεν απαιτεί τομές, δεν απαιτεί ράματα, μπορεί να γίνει μόνο με τοπική αναισθησία γιατί είναι σχεδόν ανώδυνη, ενώ ο ασθενής περπατά άμεσα μετά τη λήξη της επέμβασης και επιστρέφει στις καθημερινές δραστηριότητές του. Επίσης, μπορεί να συνδυαστεί και με άλλες μεθόδους όπως η σκληροθεραπεία με αφρό ή οι μικροφλεβεκτομές. Με το ενδοφλεβικό λέιζερ, λοιπόν, ένας έμπειρος αγκιοχειρουργός μπορεί να αντιμετωπίσει το 99% των περιπτώσεων γυρσών αποτελεσματικά και με ασφάλεια. Και για το λόγο αυτό, το κλασικό χειρουργείο έχει σχεδόν εγκαταλειφθεί. Παρομοίως έχουν εγκαταλειφθεί και πιο σοβαρές μορφές αναισθησίας, όπως η μέθη, που εφαρμόζεται μόνο σε περιπτώσεις που το επιθυμεί ο ασθενής, κυρίως για ψυχολογικούς λόγους. Το τέταρτο και τελευταίο στάδιο είναι η παρακολούθηση, που γίνεται σε αραιά και προκαθορισμένα διαστήματα. Με τη συγκεκριμένη μεθοδολογία έχουμε μια άριστη λύση που χαρίζει υγεία και ποιότητα ζωής στους ασθενείς.